Γεια σας Μάκης μου, και δείτε τη συνέχεια του προηγούμενου μάτς. Εδώ ο Τζον Σίνα τον πιάνει, το σηκώνει, τον ρίχνει κάτω, σηκώνει τον Τζον Σίνα, σηκώνει το χέρι του, του κάνει You Can't See Me, τρέχει στα σκοινιά, τον βαράει, εδώ ξανασηκώνει τον Τζον Σίνα, τον κάνει πιν και εδώ 1, 2, Undertaker αποφεύγει. Και εδώ ο Undertaker το βαράει, τον ξαναβαράει με το γόνατο και το σηκώνει τον Τζον Σίνα. Εδώ αποφεύγει, πάει να του κάνει αλλά εδώ ο Undertaker αποφεύγει. Και εδώ ο Undertaker το βαράει και εδώ το πιάνει και το χτυπάει με το κεφάλι κάτω και εδώ πέρα τον κάνει πιν. Εδώ 1, 2 και αποφεύγει ο Τζον Σίνα. Και εδώ ο Τζον Σίνα τρέχει, το χτυπάει, ξανατρέχει στη σκηνή, τον ξαναχτυπάει, εδώ σηκώνει το Undertaker, αποφεύγει ο Τζον Σίνα και το χτυπάει κάτω στα σκηνιά. Και εδώ πέρα, εδώ πανηγυρίζει ο Τζον Σίνα μέχρι που κλείνουν τα φώτα. Και εδώ πέρα ο Undertaker. Λοιπόν, μπορεί πριν να μην φάνηκαν τα φώτα, αλλά έτσι είναι το παιχνίδι, δεν είναι φταίω εγώ. Και τώρα το συνεχίζουμε. Εδώ ο Τζον Σίνα τρέχει και πηδάει πάνω στον Undertaker. Και εδώ ο Τζον Σίνα τον κάνει ένα AA και κερδίζει τον Undertaker. Δεν πειράζει, και οι δύο ήταν πολύ καλοί, αλλά ο Τζον Σίνα έκανε πιο πολλά AA, αλλά δεν πειράζει, τι να κάνουμε, έτσι είναι.